Κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Άστρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε πάνω απ' όλα. Να είστε καλά. Να ξεκινήσω με εσάς, κύριε Λουλέ, να μας πείτε καταρχάς για την ομάδα αυτή, τη γυναικεία ομάδα ποδοσφαίρου, πόσα χρόνια ζωής έχει. Διανύουμε το 4ο έτος από τότε που δημιουργήθηκε η ομάδα. Τόσος ήταν και ο στόχος μας για να φτάσουμε στο επίπεδο που είμαστε μέχρι τώρα. Δημιουργήσαμε μια ομάδα στην ουσία από πρωτοβουλία γονέων και φτάσαμε αυτή τη στιγμή να αριθμούμε γύρω στις 50 αθλήτρες μαζί με την Ακαδημία μας. Μάλιστα. Να ρωτήσω τώρα την κυρία Χαρακοπούλου για τις εμπειρίες της στον χώρο του γυναικείου ποδοσφαίρου, το οποίο δεν είναι τόσο διαδεδομένο στην Ελλάδα, αν και τα τελευταία χρόνια γίνονται κάποια βήματα προς αυτή την κατεύθυνση, κυρία Χαρακοπούλου, δεν είναι έτσι? Ναι, εννοείται. Γίνονται πάρα πολλά βήματα στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Να φανταστείτε ότι στα Τρίκαλα μόνο υπάρχουν 3 γυναικείες ομάδες και όλο και παρακινούν περισσότερα κορίτσια να ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Μάλιστα. Πολλοί λένε ότι το ποδόσφαιρο, τουλάχιστον τα προηγούμενα χρόνια, ήταν ένα καθαρά αντρικό άθλημα. Μάλλον όμως δεν είναι υπόθεση μόνο των αντρών πλέον. Όχι, είναι κάτι σαν ταμπού αυτό που έχει φύγει πλέον. Ναι. Και να θυμόμαστε ότι έχει ευεργετικές ικανότητες, δηλαδή είναι ευεργετικό άθλημα για τις γυναίκες και είναι παρεξηγημένο, πραγματικά παρεξηγημένο, και κυκλοφορούν πολύ αστικοί μύθοι γύρω από το ποδόσφαιρο και τις επιπτώσεις του γυναικείου σώμα και δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Ναι. Τώρα, κύριε Λουλέ, αναφορικά με την πορεία της ομάδος, έχω πληροφορηθεί ότι βεβαίως υπήρξαν επιτυχίες στο τελευταίο διάστημα, έχει υπάρξει άνοδος. Πείτε μας τι ακριβώς έχει συμβεί, τι είναι αυτό που έχετε καταφέρει να πετύχετε και είναι πολύ σημαντικό, και τι προσδοκίες υπάρχουν για το μέλλον. Καταρχήν θα ήθελα να σταθώ και να επισημάνω, όπως είπατε στην αρχή, ότι υπάρχουν τρομερές δυσκολίες όσον αφορά την οργάνωση του γυναικείου ποδοσφαίρου. Θέλω να φανταστείτε ότι τα έξοδα μιας χρονιάς μόνο και μόνο σε μετακινήσεις ανέρχονται περίπου στα 10.000 ευρώ και η επιχορήγηση της ΕΠΟ δεν ξεπερνάει τα 1.000 σε καμία περίπτωση. Χωρίς να συμπεριλάβω τίποτα άλλο από τα έξοδα υλικοτεχνικής υποδομής που χρειαζόμαστε. Από εκεί και πέρα, μέσα σε αυτά τα 4 χρόνια με επιμονή και μεράκι δουλέψαμε. Είχαμε τη βοήθεια και την τοπική κοινότητα, αλλά και από τα ΤΕΦΑ και από άλλους φορείς. Κάναμε ένα πλάνο τετραετίας. Φτάσαμε μία ανάσα πέρσι από την Α Εθνική. Φτάσαμε στο Final Four κυπέλου Ελλάδος των γυναικών. Και φέτος ήρθε το επιθυμητό αποτέλεσμα και καταφέραμε και πήραμε το εισιτήριο για την πρώτη κατηγορία, που είναι και η μεγαλύτερη κατηγορία που υπάρχει. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό μόνο και μόνο μας δίνει το δικαίωμα να πούμε ότι δικαιώθηκαν οι κόποι των κοριτσιών που, όπως ξέρετε, είναι ερασιτέχνες αθλητές, οι οποίοι θυσιάζουν προσωπικό χρόνο, μαθήματα, φιλίες και οτιδήποτε άλλο, ώστε να έρχονται στο γήπεδο και να ακολουθούν μια επαγγελματική προπόνηση. Μάλιστα. Κυρία Χαρακοπούλου, η θέση του τερματοφύλακα είναι δύσκολη για μια γυναίκα στο ποδόσφαιρο. Βεβαίως, σίγουρα χρειάζεται ταλέντο, ωστόσο και η καθημερινή προπόνηση παίζει ρόλο, δεν είναι έτσι? Ναι, ο τερματοφύλακας κάνει πάρα πολύ σκληρή προπόνηση. Βέβαια, όταν έρχεται ο αγώνας μπορεί να κάθεται, αλλά όποτε χρειάζεται πρέπει να είναι εκεί πέρα πίκο. Οπότε είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Μάλιστα. Κύριε Λουλέ, ένα τελευταίο ερώτημα. Τι βλέπετε για το μέλλον του γυναικείου ποδοσφαίρου και αν θεωρείτε ότι τα πράγματα θα εξελιχθούν πιο ομαλά καλύτερα στο μέλλον, για να κλείσουμε αυτό το ερώτημα και την απάντηση? Ελπίζω, επειδή οι τοπικοί φορείς, αλήθεια σας λέω, και οι τοπικές κοινωνίες έχουν ευαισθητοποιηθεί, να ευαισθητοποιηθεί και η πολιτεία λίγο περισσότερο, να δώσει λίγο μεγαλύτερη βάση, γιατί ξέρω από την UEFA υπάρχει όλη καλή διάθεση να επέλθει στήριξη στο γυναικείο ποδόσφαιρο, να το αγκαλιάσει λίγο περισσότερο, γιατί ο κόσμος ήδη το έχει αγκαλιάσει και θα φτάσει στα επίπεδα που του αρμόζει. Δεν χρειάζεται να γίνει επαγγελματικό, μπορεί να κρατηθεί σε ένα αεραστεχνικό πολύ καλό επίπεδο, με τη βοήθεια μόνο και μόνο ώστε να μπορέσουν τα σωματεία να παραμείνουν ενεργά και να μπορούν να προσφέρουν στους αθλητές τους τα απαραίτητα ώστε να συνεχίσουν αυτό που αγαπούν και θέλουν να κάνουν. Θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο και να ευχηθούμε βεβαίως η ομάδα να έχει ακόμη περισσότερες επιτυχίες στο μέλλον. Να είστε καλά, καλό απόγευμα. Να είστε καλά.